Συνέχεια λοιπόν τη εκπομπή Χωρίς Χρώμα εδώ στο τηλεοπτικό κανάλι RTV σήμερα Δευτέρα 2 Οκτωβρίου σε μια ζωντανή κοινωνικοπολιτική εκπομπή και να καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο τον αντιδήμαρχο του Δήμου Περιστερίου, τον Γιώργο Τσίνα. Καλώς ορίσατε κύριε Τσίνα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να καλωσορίσουμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ, τον αντιδήμαρχο Πετρούπολης, τον Φώτη Χριστόπουλο. Καλώς ορίσατε κύριε Χριστόπουλε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση κύριε Βαθιώτη. Ευχαριστούμε για την αποδοχή και ευχαριστούμε που είστε όλοι εδώ πέρα μαζί μας και να καλωσορίσουμε και τον αντιδήμαρχο Χαϊδαρίου, τον Βασίλη Καρατζαφέρη. Καλώς ορίσατε κύριε Καρατζαφέρη και εσείς. Καλησπέρα κύριε Βαθιώτη και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να πάω λίγο, ευχαριστούμε όλους, να πάω και στον κύριο Τσίνα. Κύριε Τσίνα, εδώ υπάρχει ένα στοίχημα στο Δήμο Περιστερίου και ξεκινάω από εσάς γιατί εκεί νομίζω έχει κρυφθεί το παιχνίδι. Τουλάχιστον οι στοιχηματικές εταιρείες στον Ανδρέα Παχατουρίδη τον δίνουν 1,005. Δηλαδή σημαίνει, για να καταλάβετε τηλεθεατές, 1.000 ευρώ, έπεσε, πήγε 1,01. Άρα λοιπόν σημαίνει 1.000 ευρώ, βάζω για να πάρω 1 ευρώ. Έτσι. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι έχει καθαρίσει το παιχνίδι από την πρώτη Κυριακή και θέλω να μου πείτε αν το στοίχημα είναι αν ο Ανδρέας Παχατουρίδης τελικά μπροστά γράψει το 7, γράψει το 8 ή γράψει το 9. Πριν απαντήσετε, να βάλουμε στην παρέα μας και την Κωνσταντίνα την Μιχαλοπούλου, υποψήφια δημοτική σύμβουλο από το Δήμο Περιστερίου. Κύριε Τσίνα. Και εξαιρετική συνάδελφος. Και εξαιρετική συνάδελφος. Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία Μιχαλοπούλου. Καλησπέρα. Αρχικά να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όλους. Σε όλους. Να φτάσουμε στην Κυριακή σε αυτό το ωραίο κλίμα που έχει δημιουργηθεί, ανταλλαγής απόψεων, ζήμωσης ιδεών. Και νομίζω ότι αυτό είναι το σημαντικότερο. Γίνεται μια πολύ ωραία προεκλογική περίοδος. Το στοίχημα θέλω να πείτε, αν μπροστά είναι το 7, το 8 ή το 9 στο Δήμο Περιστερίου, εκεί είναι ένα στοίχημα τώρα. Κύριε Βαθιώτη, γιατί το άλλο έχει λυθεί. Για να είμαστε ειλικρινείς. Όλοι οι συμπολίτες μας στο Περιστέρι και νομίζω και σε όλη την Αττική και την Ελλάδα γνωρίζουν ότι και στις 9 Οκτωβρίου δήμαρχος στο Περιστέρι θα είναι ο Ανδρέας Παχατουρίδης. Αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι με τι ποσοστό θα είναι δήμαρχος. Ωστόσο, εμείς αυτό που πιστεύουμε είναι ότι στις εκλογές καταθέτουμε τα προγράμματά μας, καταθέτουμε τις σκέψεις μας, καταθέτουμε την προσπάθεια που έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Και ο Ανδρέας Παχατουρίδης έχει κριθεί και κρίνεται καθημερινά για αυτό που έχει πετύχει. Όλοι γνωρίζουμε πώς ήταν το Περιστέρι πριν το 2002 και πώς είναι σήμερα. Άρα λοιπόν το ποσοστό δεν έχει σημασία για μας. Αυτό που έχει σημασία είναι ενωμένοι όπως τα καταφέραμε και την επόμενη μέρα να προχωρήσουμε έχοντας ένα κοινό σκοπό, να λύσουμε τα προβλήματα. Πολλές φορές έχουμε πει ότι αν παίρναμε μια κόλλα χαρτί αντίπαλος, και λοιπόν, όλοι μας... τα προβλήματα, έτσι. Αν παίρναμε μια κόλλα χαρτί και όλοι μας καθόμασταν να γράψουμε ποια είναι τα 10 προβλήματα του Περιστερίου, νομίζω ότι στα 8 θα συμφωνούσαμε όλοι. Έτσι λοιπόν, στα 8 προβλήματα που συμφωνούμε όλοι, ενωμένοι, σε ένα κάλεσμα νίκης για την πόλη μας, να προχωρήσουμε όλοι και την επόμενη μέρα να συνεχίσουμε πιο ισχυροί για μια πενταετία που θα είναι εμβληματικών και μεγάλων έργων. Εμβληματικών και μεγάλων έργων. Και θέλω, πριν πάω στους υπόλοιπους, θέλω να μου πείτε ποια είναι αυτά τα εμβληματικά και μεγάλα έργα, τα οποία δηλαδή έχει ανακοινώσει ο Ανδρέας Παχατουρίδης για το Δήμο Περιστερίου στην πενταετία που έρχεται. Γιατί αυτή η πενταετία έχει πολλές προκλήσεις. Αντικειμενικά λοιπόν, 2023-2028, για ακόμα μια φορά κάνει μια υπέρβαση ο Ανδρέας ο Παχατουρίδης και όλη η δημοτική μας ομάδα. Είναι η πρώτη φορά που δεν ανακοινώνουμε έργα που θα κάνουμε, αλλά έργα τα οποία ήδη έχουν δημοπρατηθεί και ήδη έχουν μπει στη διαδικασία της υλοποίησης. Να ξεκινήσουμε από το μεγάλο θέατρο. Μην φάμε όμως όλη την εκπομπή έτσι, για να μιλήσω για υπόλοιποι για τα έργα. Έτσι. Πολύ σύντομα, που λέγανε λοιπόν, Τόμι εκεί. Πολύ σύντομα. Τόμι. Πολύ σύντομα, για να μην στερήσουμε και το χρόνο από τους εξαιρετικούς συναδέλφους. Έργο ξυλοτεχνίας, το θέατρο της ξυλοτεχνίας. Ένα νέο μέγαρο πολιτισμού και τέχνης στο κέντρο του Περιστερίου. Ασφαλτοστρώσεις, αναπλάσεις σε όλη την πόλη μας. Η ενοποίηση του άλσους, που νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο έργο ποιότητα ζωής που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή. Ενοποιείται η πάνω πλευρά, το γήπεδο του Αγίου Ιεροθέου. Φεύγει το αμαξοστάσιο και μεταφέρεται σε νέο χώρο. Ενοποιείται με το κάτω άλσος μέσω πεζοδρόμου. Συνεχίζουμε λοιπόν με πολύ μεγάλα έργα, τα οποία σε κάθε περίπτωση αλλάζουν την ποιότητα της ζωής της καθημερινότητάς. Και αλλάζουν και τη γειτονιά στο Δήμο Περιστερίου, έτσι κύριε Τσίνα. Λοιπόν, να πάω στην κυρία Μιχαλοπούλου. Θα μείνω σε αυτό που είπε ο κύριος Καρατζαφέρης, κύριε Μιχαλοπούλου. Είμαστε δίπλα σε κάθε πρόβλημα, σε κάθε κατάσταση. Ξέρω ότι αυτό το παιχνίδι να είναι σε κάθε πρόβλημα, σε κάθε κατάσταση,
είναι ένα έργο πνοής για τον Ανδρέα Παχατουρίδη, έναν άνθρωπο που ουσιαστικά διοικεί στο Περιστέρι από το 2002, αλλά το σημαντικότερο, κάθε φορά παίρνει αυξανόμενα ποσοστά. Ξεκίνησε, για να καταλάβει ο τηλεθεατής, να θυμίσω εγώ, το 2002 με μια διαφορά 250 ψήφων. Από τότε, από τον κύριο Λαλένη ήταν τότε ο συγχωρεμένος ο Κώστος Λαλένης. Η διαφορά του ήταν 250 ψήφοι. Και μετά ο Παχατουρίδης πήγε στο 55%, πήγε στο 65%, έφτασε στο 75% την προηγούμενη τετραετία και τώρα είναι το στοίχημα, αν μπροστά θα γράψει 8 ή 9. Κυρία Μιχαλοπούλου, να μην τα λέω όλα εγώ, πείτε εσείς ως υποψήφια δημοτική σύμβουλος, γιατί εγώ μεταφέρω αυτά που μου λένε οι πολίτες στο Δήμο Περιστερίου. Εγώ είχα τη δημητική πρόταση του Δημάρχου να θέσω τον εαυτό μου για πρώτη φορά σαν δημοτική σύμβουλος, υποψήφια δημοτική σύμβουλος, με την ομάδα της Νίκης. Ο κ. Παχατουρίδης έχει γράψει ιστορία στο Περιστέρι. Τι να πει κανείς. Ποιο είναι κάτι γνώμη σας στο μυστικό του Ανδρέα Παχατουρίδη? Η ένωση, η ενότητα που κάνει. Ενώνει δυνάμεις δηλαδή. Ενώνει δυνάμεις, ναι. Ενώνει δυνάμεις. Και σήμερα του το είπα κατηδίαν, οφείλω να σας πω ότι κατάφερε όχι μόνο να ενώσει το Περιστέρι, την πόλη, αλλά να ενώσει ακόμα και εμάς που είμαστε συνυποψήφοι. Πάντως εγώ θα μείνω και σε ένα άλλο που έχει πει ο Ανδρέας Παχατουρίδης και πώς το καταφέρνει, ότι κοιμίζω, λέει, κοιμάμαι τελευταίος. Ναι. Πρώτα δηλαδή κοιμίζω την πόλη. Ξυπνάει πρώτος. Και μετά κοιμάμαι κι εγώ. Κοιμίζει την πόλη και μετά πηγαίνει εκείνος για ύπνο. Έτσι μας λέει. Τώρα, θέλω να μου πείτε δύο λόγια εσάς. Ποια είναι η Κωνσταντίνα Μιχαλοπούλου? Ναι. Είστε υποψήφια δημοτική σύμβουλος στο Δήμο Περιστερίου. Ποια είστε? Είμαι μια εργαζόμενη γυναίκα. Μένω στην Ανθούπολη. Έχω γεννηθεί εκεί. Μεγάλωσα εκεί. Και εγώ και το παιδί μου και η οικογένειά μου. Εργάζομαι εκεί. Έχω την επιχείρησή μου. Και προσπαθώ μέσα από αυτή την υποψηφιότητα επειδή έχω μάθει να ακούω μέσα από τη δουλειά μου, είμαι ασφαλιστικός πράκτορας, έχω επιχείρηση στην περιοχή, είμαι γέννημα θρέμα λοιπόν, περιστεριώτισσα, αγαπώ πάρα πολύ την πόλη μου, ανθοπολιώτισσα, πολύ σωστά. Θέλω να ανθίσω την πόλη μου, θέλω να βοηθήσω μέσα σε όλο αυτό το έργο, να ανθίσει περισσότερο αυτή η πόλη. Δηλαδή, αν αύριο, κυρία Μιχαλοπούλου, είστε σε μια θέση ευθύνης, σας αναθέσει ο Ανδρέας Παχατουρίδης, μια θέση ευθύνης, ποιες θα είναι οι πρώτες προτεραιότητες, πού θα δώσετε έμφαση? Ναι, η ερώτησή σας είναι σχετικά πολύπλοκη για μένα, γιατί εγώ ξέρω την απάντηση. Εγώ την ξέρω την απάντηση. Πολλά σχέδια στο μυαλό μου, έχω πολλά οράματα, έχω σκεφτεί πολλά. Πάντα τα συζητάγαμε με τον κύριο Παχατουρίδη, ασχέτως αν δεν ήμουνα στην παράταξη, αν δεν είχα θέσει τον εαυτό μου σε υποψηφιότητα. Ο δήμαρχός μας ξέρει να ακούει. Λοιπόν, από τα πρώτα πράγματα που θα ήθελα εγώ να δω, θέλω να δω τη γειτονιά μου, λίγο καλύτερη, λίγο πιο ζωντανή, την Ανθούπολη εννοώ. Είναι στοίχημα αυτό. Κάτι γνώμη σας είναι αδικημένη σε σχέση με άλλες περιοχές του Περιστερίου? Δεν θα το έλεγα αδικημένη. Θα έλεγα ότι είναι στις επόμενες προτεραιότητες του Δήμου μας, του Δημάρχου μας, έτσι ώστε να την αναδείξει έτσι όπως έχει αναδειχθεί και η υπόλοιπη περιοχή. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Τσίνα, να έρθω σε εσάς, προτεραιότητες, Γιώργο Τσίνα, και... Πριν πούμε τις προτεραιότητες, πολύ σύντομα, να πω ότι διακρίνεται για την κοινωνική της ευαισθησία. Αυτό πήγα να πω. Όταν είπα έχω την απάντηση έτοιμη, είναι η Κωνσταντίνα Μιχαλοπούλου, έχει έμφυτη μέσα της στην κοινωνική αλληλεγγύη, έχει ένα κοινωνικό πρόσημο. Διακρίνεται έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι είναι προστιθέμενη αξία για το συνδυασμό μας η παρουσία της Κωνσταντίνας Μιχαλοπούλου μέσα σε όλη την ομάδα μας, την ομάδα Νίκης, όπως είπε και αυτή. Εγώ θέλω να μου εξηγήσει ο Γιώργος Τσίνας, γιατί το Περιστέρι αγαπάει τον Γιώργο Τσίνα και θα ήθελα να μου πει, έχει κάνει έναν αγώνα για αυτό που λέμε ηλεκτρονική διακυβέρνηση ο Γιώργος Τσίνας. Μου λένε ηλεκτρονική διακυβέρνηση στο Περιστέρι έχει σφραγίδα Γιώργος Τσίνας. Που τα λένε λάθος, κύριε Τσίνα? Ο κόσμος είναι αυτός που κρίνει. Καλό είναι να μην κρίνουμε εμείς για εμάς. Ο κόσμος λέει την άποψή του και την Κυριακή θα το δείξει. Γι' αυτό το λόγο ζητάμε και την ψήφο του για το έργο που έχουμε παράξει αυτά τα 4 χρόνια.
Ωστόσο, όμως, πριν πω αυτό, να πω κάτι εφόσον αναφέρθηκε το θέμα της Ανθούπολης. Αυτή τη στιγμή ένα σπουδαίο έργο γίνεται στην Ανθούπολη. Το κομμάτι της διαπλάτησης της Αγίου Κηρύκου με την ανάπλαση όλης της πλατείας Γιαννάκου που θα συνεχίσει και στην πορεία και σε όλο αυτό. Έργο πνοής για την αναβάθμιση όλης της περιοχής. Δεν υπάρχουν παρατημένες περιοχές στο Περιστέρι, δεν υπάρχουν παραμελημένες περιοχές στο Περιστέρι. Υπάρχουν περιοχές που σε όλες πέφτουμε πάνω και τις κοιτάμε με όλη την αγάπη μας για αυτό που κάνουμε. Την αγάπη μας για την πόλη, το μεράκι μας για την πόλη και για τους συμπολίτες μας. Στο κομμάτι λοιπόν της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, επιτρέψτε μου να σας πω μόνο ένα πολύ απλό μέγεθος. Από το 2019 μέχρι σήμερα, 72 ηλεκτρονικές υπηρεσίες στο Δήμο Περιστερίου, 55.000 πολίτες που εξυπηρετήθηκαν μέσα από αυτές. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό, κύριε Βαθιώτη? 55.000 άνθρωποι δεν στάθηκαν ούτε για ένα λεπτό μπροστά στον γκισέ του Δημοτολογίου, της υπηρεσίας, της οικονομικής υπηρεσίας, της πολεοδομίας, της τεχνικής υπηρεσίας για να κάνουν τη δουλειά τους. Από το σπίτι τους στις 12, στις 1, στις 2 η ώρα τη νύχτα μπορεί να έκαναν τη δουλειά τους απλώς μπαίνοντας στο κινητό τους. Την ίδια στιγμή 2 εκατομμύρια λιγότερες σελίδες Α4 εκτυπώσιμο χαρτί και πολύ λιγότερος χρόνος και κόστη από την ηλεκτρονική διακίνηση εγγράφων. Ενώ ένα ολοκληρωμένο σύστημα με ενοποιημένες ροές τόσο από τις υπηρεσίες μας όσο και από τους πολίτες, μας οδήγησαν στο να αναβαθμίσουμε ουσιαστικά και να πετύχουμε την εξωστρέφεια του Δήμου σε ψηφιακό επίπεδο. Προτεραιότητες σήμερα του Γιώργου Τσίνα στην επόμενη θέση ευθύνης, που θα το αναθέσει πάλι ο Ανδρέας Παχατουρίδης, γιατί είναι εργαλείο ο Γιώργος Τσίνας. Αυτό θα το αποφασίσει ο Ανδρέας ο Παχατουρίδης, πρώτα οι συμπολίτες μας την ερχόμενη Κυριακή και στη συνέχεια ο Ανδρέας Παχατουρίδης. Εγώ αυτό που έχω να πω σε πρώτη φάση είναι ότι είμαι περήφανος που είμαι μέλος αυτής της ομάδας και είμαι ακόμα πιο περήφανος που υπήρξε αυτά τα 4 χρόνια συνεργάτης του Ανδρέα του Παχατουρίδη. Προτεραιότητες λοιπόν. Αυτή τη στιγμή τρέχει ένα μεγάλο πρόγραμμα μέσα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ο Δήμος Περιστερίου είναι μέσα στους 17 δήμους της χώρας που εξασφάλισαν τη χρηματοδότηση στο πλαίσιο της έξυπνης πόλης. 3,98 εκατομμύρια έρχονται στο Περιστέρι για έργα μεγάλης κλίμακας σε έξυπνες υποδομές. Επιτρέψτε μου μόνο να κάνω μια διόρθωση. Ο όρος έξυπνο έχει γίνει στην καθημερινότητά μας και λίγο όρος marketing. Για μας, στο Περιστέρι, έξυπνο έχει 2 έννοιες. Η μία είναι η αποτελεσματικότητα και η άλλη είναι η πρόληψη. Έτσι λοιπόν τρέχουμε σημαντικές δράσεις, σημαντικά έργα μεγάλης κλίμακας στην αποτελεσματικότητα και στη βελτίωση της ποιότητας ζωής, αλλά και στην πρόβλεψη και στην πολιτική προστασία. Από έξυπνο πάρκινγκ και έξυπνη στάθμευση, αποτρεπτική στάθμευση, μέχρι δράσεις για τη βελτίωση της πολιτικής προστασίας, η οποία είναι σε άριστο επίπεδο αυτή τη στιγμή στην πόλη μας, με αισθητήρες στα φρεάτια που θα μετράμε τη στάθμη πλήρωσης των φρεατίων, με κάμερες πυροπροστασίας και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Λοιπόν, μην στερήσω το χρόνο από τους συναδέλφους. Κυρία Μιχαλοπούλου, μισό λεπτό, το δικό σας μήνυμα για τους συμπολίτες εκεί στο Δήμο Περιστερίου που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Το μήνυμά σας. Το μήνυμά μου είναι να πάνε όλοι οι πολίτες να ψηφίσουν όπως λέει και ο Δήμαρχός μας με την καρδιά τους, αυτό που θέλουν, αυτό που επιθυμούν. Εγώ εύχομαι το καλύτερο για την πόλη μου. Είμαι σίγουρη ότι με αυτό τον Δήμαρχο θα πάμε μπροστά την επόμενη πενταετία. Μακάρι να είμαι κι εγώ σε αυτή την ομάδα της νίκης, να συμμετέχω όσο καλύτερα μπορώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους. Να ευχαριστήσω με τη σειρά. Να θυμίσουμε, κύριε Βαθιώτη, συγγνώμη, πολύ σύντομα, μιας και είμαστε εδώ όλοι οι εκπρόσωποι της Δυτικής Αθήνας, είχατε και νωρίτερα εκπροσώπους από την Δυτική Αθήνα, ότι σημαντικό ρόλο στην αναβάθμιση των δήμων μας, των πόλεων μας, αλλά και όλης της περιφέρειάς μας, έχει παίξει και ο Αναπτυξιακός Σύνδεσμος των Δήμων της Δυτικής Αθήνας, με πολύ σημαντικές χρηματοδοτήσεις και έργα, με πρόεδρο τον Ανδρέα Παχατουρίδη. Λοιπόν, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιώργο Τσίνα, να ευχηθώ καλή επιτυχία στις επικείμενες εκλογές εκεί στο Δήμο Περιστερίου. Τον Αντιδήμαρχο Γιώργο Τσίνα, να ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο Καφεριώτας στο Δήμο Πετρούπολης, στο Φώτη Χριστόπουλο. Καλή επιτυχία και εσάς στο Δήμο Πετρούπολης. Να ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο Έργων του Δήμου Χαϊδαρίου, τον Βασίλη Καρατζαφέρη, καλή επιτυχία και εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Και να ευχαριστήσω την υποψήφια Δημοτική Σύμβουλο στο Δήμο Περιστερίου, την Κωνσταντίνα Μιχαλοπούλου. Καλή επιτυχία σε εσάς. Τα ονόματα λοιπόν πολύ. Εκεί στο Δήμο Περιστερίου. Τσίνας λοιπόν Περιστέρη, Μιχαλοπούλου Περιστέρη. Ο Φώτης ο Χριστόπουλος στην Πετρούπολη, ο Βασίλης Καρατζαφέρης στο Χαϊδιάρι. Χρειάζονται ένα σταυρό από εσάς στη Δυτική Αθήνα